Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Λιωτή, και ευχαριστούμε που είπατε και ποια έργα θα συνηθίσουν, γιατί είναι χαρά για μας να το έχουμε. Τώρα, εμείς λοιπόν, οι αρχαιολόγοι των λεωφορείων που δουλεύουμε στα έργα, έχουμε έναν καλό άγγελο, που είναι στη δική μας διαχειριστική αρχή. Είναι η συνάδελφος Μάγια Κόμπου, η οποία είναι και η σειρά μου, αλλά πολύ νεότερη. Καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα αρχικά να σας μεταφέρω τα συγχαρητήρια και τις ευχές του προϊσταμένου της διαχειριστικής μας αρχής, του κ. Παναγιώτου Πλαή, για την επιτυχία της ημερίδας. Δυστυχώς δεν μπορούσε να είναι σήμερα εδώ ο προσώπος, και γι' αυτό δεν ξέρω πώς να είναι πάντα από μου. Έχουμε κι άλλο καλό άγγελ. Στη συνέχεια θα ήθελα να ευχαριστήσω την Εθνική Κονταρίδη για την προσωπική σε μένα πρόσκληση. Ομολογώ ότι δεν την πτώησε καθόλου το ανέπνευστο. Στη συνέχεια θα ήθελα να ευχαριστήσω την Αγγελική Κονταρίδη για την προσωπική σε μένα πρόσκληση. Ομολογώ ότι δεν την πτώησε καθόλου. Όχι, εντάξει, ευχαριστώ. Σε αυτά τα 10 λεπτά θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ και στο τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξη. Όχι μόνο γιατί πολλά από τα έργα που θα δούμε έχουν την αφετηρία τους στα χρόνια αυτά, όταν ακόμα η εφορία ήταν η ΙΖ εφορία προϊστορικών και κλασικών αρχαιοτήτων, αλλά και γιατί, όπως βλέπετε τότε, το κέντρο βάρους των έργων της Συμμαχίας είχε πέσει στο τομεακό πρόγραμμα του Υπουργείου Πολιτισμού και η εφορία ήταν τελικός δικός μας δικαιούχος. Στο προηγούμενο ΕΣΠΑ βλέπετε πια τα έργα της ενοποιημένης εφορίας αρχαιοτήτων Συμμαχίας, με την Αγγελική στο τιμόνι και κατά αποκλειστικότητα στο ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας, αφού ο πολιτισμός και η υγεία στο ΕΣΠΑ 2017-2013 δεν ήταν τομεακό πρόγραμμα. Η περιφέρεια ως στόχος 2 δεν μπορούσε να χρηματοδοτηθεί από τα τομεακά της προηγούμενης προγραμματικής περίοδου. Στο τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης και στο επιχειρησιακό πρόγραμμα πολιτισμός ανήκε και το έργο για την ανάδειξη αρχαιολογικών χώρων και μνημείων του νομού Ημαθίας, αναφέρθηκε και η Γενική και ο Αντιπεριφερειάρχης, που εκτός από την πρώτη φάση του θεάτρου της Μίεζας περιελάμβανε και την πρώτη φάση ανάδειξης του ιερού της Νυχτός των Θεών στην Λευκόπετρα και την ανάδειξη προβολή, όπως βλέπετε, του μακεδονικού τάφου Λύσσονος και Καλυκλέους με καινοτομικό τρόπο. Την εγκατάσταση συστήματος επόπτευσης των τοιχογραφιών του τάφου, στο εσωτερικό του οποίου δεν είναι προσβάσιμο στο ευρύ κοινό. Στο ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας και στο πλαίσιο του έργου που επίσης αναφέρθηκε, ολοκληρώθηκε η έκθεση του θησαυρού του Μουσείου των Βασιλικών Τάφων και η διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου. Παράλληλα, υλοποιήθηκαν οι προκαταρκτικές εργασίες της ανάδειξης των Οκτώβρου πρώτη φάση. Στη δεύτερη φάση, είχαμε την τιμή και τη χαρά να τη χρηματοδοτήσουμε από το δικό μας πρόγραμμα, το πολιτισμός. Βλέπετε το υποδειγματικό εργοτάξιο που στήθηκε το 2007 και τη δουλειά που συνεχιζόταν με τις όβες ανεξαρτήτως καιρικών συνθηκών. Τα μαρμαροφετημένα δάτερα και τα ψηφιδωτά έλαμψαν στην κυριολεξία μετά από πολλές δεκαετίες από την ανακάλυψή τους. Για τη δική μας διαχειριστική αρχή, τα έργα στην Ημαθία αποτελούν διαχρονικά την επιτομή του όρου καλή πρακτική. Για να χαρακτηριστεί ένα έργο ως καλή πρακτική, βλέπετε εδώ τη σχετική φόρμα που ίσχυσε και στο τρίτο κοινοτικό και στο προηγούμενο ΕΣΠΑ, πρέπει η απορρόφηση και τα επιτεύγματά του να είναι καινοτόμα, πρωτότυπα και εξαιρετικά. Είμαστε στην επιτομή εδώ πραγματικά. Βλέπετε στη διαφάνεια λοιπόν ότι τα έργα της Συμμαθίας, που όλα εμπίπτουν στην ευρύτερη κατηγορία του έργου πολιτισμού, συνεισφέρουν στη βιώσιμη ανάπτυξη και την καλύτερη ποιότητα ζωής των κατοίκων της περιοχής. Αυτό το επιτυγχάνουν με το αντικείμενο της παρέμβασης, βλέπετε το πρώτο κόκκινο τικ, δηλαδή με το φυσικό τους αντικείμενο, όπως λένε στη ζαργόν του ΕΣΠΑ,
που δημιουργεί επισκέψιμα μουσεία και χώρους ύψιστης αρχαιολογικής, ιστορικής και καλλιτεχνικής αξίας, στην περίπτωση όμως αυτή και με ιδανική παράλληλη προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, αφού στην πλειονότητά τους, με το άγγιγμα της Αγγελικής, περιβάλλονται από κήπους της ΕΔΕΜ στην κυριολεξία. Στην ενεργοποίηση του πληθυσμού και την κινητοποίηση τοπικών παραγόντων που βλέπετε στη συνέχεια τικαρισμένος, φαντάζομαι ότι θα αναφερθούν και άλλοι εξαιρετικοί συνάδελφοι. Εγώ μόνο θα τονίσω αυτό που είπε και η Γενική Γραμματέας, ότι με τη μέθοδο της αρχαιολογικής αυτοεπιστασίας, με την οποία εκτελούνται τα έργα αυτά, βρίσκουν απασχόληση άνθρωποι που ζουν στον ίδιο τον τόπο. Συχνά από το ίδιο το χωριό που τα περιβάλλει. Άνθρωποι συνήθως νέοι, που συμμετέχουν ενεργά με νου και ψυχή, επιστρατεύοντας γνώσεις, φαντασία και εφηβευτικότητα, οι γνωστές πατέντες των εργοταξίων. Δημιουργώντας έργα αυθεντικά και χειροποίητα για να χρησιμοποιήσω άλλη μια έκφραση της Αγγελικής. Στην αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών, επίσης, που βλέπετε εδώ, θα γίνει εκτενής αναφορά όλη την ημέρα. Θα σημειώσω μόνο εδώ ότι η εφορία αυτή ήταν από τις πρώτες που κινήθηκε προς την κατεύθυνση αυτή. Με ευρύτατη χρήση καινοτόμων ψηφιακών μέσων, το διαδίκτυο και προσφάτως τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εδώ βλέπετε τη συνέχεια με τα ευνοϊκά αποτελέσματα στην τοπική οικονομία, ακόμα και στην ενίσχυση της επιχειρηματικότητας, καθόλου αποδεδειγμένη όπως ζητάει το σχετικό έντυπο και που θα αποδειχθεί στη συνέχεια. Πριν φύγω από τη διαφάνεια αυτή, θα ήθελα να διαβάσω τα κόκκινα, τη συμβολή στη βελτίωση της γνώσης και της διάδοσης του πολιτισμού και της ιστορίας των ευρωπαϊκών λαών, καθώς και τη διατήρηση και προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς ευρωπαϊκής σημασίας, σύμφωνα με όσα προβλέπει το άρθρο 155 της Συνθήκης για την ίδρυση της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Και να σας πω ότι είπε και η Γενική πριν ότι οι αρχαιολογικές ανακαλύψεις στην ευρύτερη περιοχή και οι πρωτογενείς υψηλής στάθμης ανακαλύψεις και έρευνα που διενεργούνται εδώ ήταν από τα δυνατά μας χαρτιά για την αναγνώριση της αρχαιολογικής υπηρεσίας ως ερευνητικού φορέα στο νέο νόμο για την έρευνα που ψηφίστηκε μόλις τον Μάιο. Πρότυπο για παρόμοιες δράσεις, ούτε που το συζητάμε, σίγουρα όλα τα έργα στην περιοχή έχουν λειτουργήσει ως τέτοια και η εφορία αγωνίζεται διαχρονικά για τη βιώσιμη λειτουργία. Επιστρέφω σε αυτό που είπαμε πριν για την αποδεδειγμένη ενίσχυση της επιχειρηματικότητας με τη μελέτη που επίσης ανέφερε η Γενική πριν. Ήταν η μελέτη αποτίμησης των κοινωνικο-οικονομικών επιπτώσεων των έργων του πολιτισμού, που αναθέσαμε ως ΕΙΤΟ, όπως διαχειριστική του Υπουργείου το 2014, και που, όπως βλέπετε, η ΕΓΕΣ ήταν μέσα στο αρχικό δείγμα αρχαιολογικών χώρων που χρησιμοποιήθηκαν για την εξαγωγή των συμπερασμάτων. Δεν θα σας κουράσω με την όλη μεθοδολογία. Είναι όλη η μελέτη αναρτημένη στην ιστοσελίδα μας, είναι πολύ ενδιαφέρον. Έχουν συνυπολογίσει διανυκτερεύσεις, τζίρο, πολύ εντελεχή ερωτηματολόγια. Αν θέλετε να ανατρέξετε, είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα όλη η διαδικασία. Θα σας πάω κατευθείαν στα συμπεράσματα που έδωσαν ένα πολλαπλασιαστή 3,44. Δηλαδή, για να το πούμε πιο απλά, ότι για κάθε 1 ευρώ ευρωπαϊκής συγχρηματοδότησης για έργα πολιτισμού, προκύπτουν 3,44 ευρώ για την ελληνική οικονομία. Στο δείγμα, μάλιστα, βλέπετε ότι τα έργα που εξετάστηκαν ήταν συνολικό ύψους 512 εκατομμυρίων ευρώ, που προκύπτει ότι η πολλαπλασιαστής τους είναι 1,63 δισεκατομμύρια. Επιτρέψτε μου να κλείσω με κάπως πιο προσωπικό τόνο. Πίσω από όλα αυτά τα επιτεύγματα βρίσκονται φυσικά οι άνθρωποι. Η εξαιρετική ομάδα που πλαισιώνει την Αγγελική από αρχαιολόγους, μηχανικούς, συντηρητές, διοικητικούς, υπαλλήλους σε όλους τους τομείς του δημοσίου, εργατοτεχνίτες, φύλακες. Και την κυρία Ελένη του Παρλάκη, τη χαρά του ελεγκτή, όπως λέγαμε εμείς κάτω, στη δική μας μονάδα γάμα ελέγχου, και που νομίζω ότι συμμερίζεται και η κυρία Δελιδημήτρη της μονάδας γάμα του ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας. Στο σημείο αυτό θέλω επίσης να τονίσω την πολύτιμη συνεργασία με τους συναδέλφους της Διαχειριστικής Αρχής του ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας όλα αυτά τα χρόνια. Την προϊσταμένη κυρία Ωρεοπούλου, την κυρία Κατερινιάδου, τον κύριο Πλατή, τον κύριο Χρυσόστομο Καλογύρου, τον κύριο Βασίλη Κρανά, που ήταν οι χειριστές των έργων πολιτισμού, και φυσικά την κυρία Δελιδημήτρη και την ελεγκτική της ομάδα. Από συναδέλφους αρχαιολόγους που έδιναν θέλω να στεναχωρηθούν οι υπόλοιποι, τους οποίους εκτιμώ και αγαπώ πάρα πολύ,
Γρεκός, Κλιμονοπούλους και Δαρέσης, πολύ αγαπημένα παιδιά, και θα τους δείτε όλους να μιλούν σήμερα εδώ. Θέλω να αναφέρω τον κύριο Νεκτάριο Πουλακάκη, που πήρε πάνω του τις απαλωτριώσεις στο θέατρο Μίεζας και τις έφερε εις πέρας εμπρόθεσμα. Όσοι ξέρετε από έργα, αντιλαμβάνεστε το εξαιρετικό, για να μην πω απίστευτο του πράγματος. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι 15 χρόνια τώρα η επαφή αυτή με τα μνημεία και τους συναδέλφους της εφορίας που τα ανασταίνουν με τόσο δύσκολες συνθήκες αποτελεί αληθινή τιμή για μένα. Τιμή και προνόμιο το ότι μπορώ να εισχωρώ έστω και για λίγο στο δικό τους όνειρο. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα φτάσαμε αισίως στον πρώτο καφέ της ημέρας. Έχουμε μισή ώρα διάλειμμα.